Μαράκης Γιώργος, κατηγορία Elite Men, Athens Rotterdam 2024, WOD 2. Πάμε να δούμε 6 μέτρα για το Farmer Carry. Ωραία. Ξεκινάει από το 0. 6 μέτρα εδώ. Ωραία. Ανάποδα δώστε το μέτρο. Ωραία, κολλητά στον τοίχο. Δείξτε την κολλητά στον τοίχο. Σήκω στο χέρι σου. Κάνει εστίαση καλή. 25 εκατοστά. Και εδώ πέρα 1,5. Τέλεια. Στο να φαίνεται και ολόκληρο. Ωραία. Και 1 μέτρο απόσταση. Μια ταινία στην άλλη. Κράτω το. Το 0. 1 μέτρο. Έλα να δούμε τα kettlebell. Στο τράγγελο. Ναι. Και στο τράγγελο. Ωραία. Δεν βρίσκεις φόγα μόνο σπίτι, πρέπει να αλλάξω πάρα πολύ. Για τα deadlift. Κάτσε, δεν φαίνεται. Το κλείσεις. Μην κλείσεις το βίντεο. Όχι, δεν το κλείνω. Το κάνουμε live. Είναι και backstage μαζί. Ωραία φαίνεται. Και αρχίζουμε και βάζουμε 10 κιλά. Δείξτε την 10 κιλά. Φαίνεται. 10 κιλά εδώ. 10 από εδώ, Κάλα ένα δεκάρι. 10 από εκεί. 10, κάτσε, Δείξτε, ούτως ή άλλως τα 10. ίδια. Είναι προφανές. Φτιάξτε το νεύμα. Ωραία. Ωραία. 5 plates 10 κιλά. Τώρα έχουμε 2. Ας το βάλω. Άστο. Τρίτο δεκάκιλο. Τέταρτο δεκάκιλο. Πέμπτο δεκάκιλο. 20 μπάρα, 120 κιλά. Τα kettlebell τα δείξαμε, τα δείξαμε. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Νίκο. Έλα. Ναι. Α, ο Νίκος. Έχεις βάλει 5 countdown. Ωραία. Είσαι έτοιμος. Ωραία. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Έφυγες. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Έβγες για deadlift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μπράβο σκύλε, μπράβο. Μπράβο σκύλε, μαύρε. Πάμε Γιώργο. Πάμε,
Μπες το. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Μπράβο, πήγα. Μπράβο. Πάμε, αγόρι μου, τελείωσες. Πάμε. 20, 21, 22, 23, Πάμε. 24. Μπράβο, ρε. Το μάτι τώρα, πάμε, ρε σκυλέ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μπράβο σκύλε, πάμε. 9, 10, 2 ακόμα. 1, 2, μπράβο. Μπράβο ρε Γιώργο. Σκύλε, μπράβο. Μπράβο σκύλε. Πάμε και εδώ το κομμάτι. Πάμε Γιώργο. Πάμε, αγόρι μου. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Τελευταίο αφήνεις. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο Γιώργο. Πάμε για wall walk. Μπράβο, σκυλέ. Ένα. 2. Μπράβο. 3. 4. 5. 6. Πάμε Γιώργο. 7. Πάμε ρε. 8. Μπράβο, μπράβο ρε. Πάμε, αγόρι μου, είσαι πάρα πολύ καλά. Πάμε. Σήκω Γιώργο. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. Μπράβο, μπράβο. Πάμε να παίρνει Τζόρτζ. Γιώργο μπες. 6. 7. 8. Μπράβο ρε. 9. 10. Μπράβο, σκυλέ. Πιάστα και έφυγες. Το κομμάτι, αγόρι. Άιντε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Τελευταίο αφήνεις, σκύλε. Πάμε. Ωραίος.
6, 7. Μπράβο ρε Γιώργο. Πάμε. 9, 10, 2 ακόμα. 11, τελευταίο. Ναι ρε. Μπράβο. Μπήκες τελευταίο. Τελευταίο αυτό. Πάμε, δεν πέφτεις. Πάμε, αγόρι μου, δώστα. 1, 2, πάμε σκηνέ. 3, 4, 5, 6, 2 ρε Γιώργο. 7, τελευταίο.